Πρωινές διαδρομές, κυρίες και κύριοι, η ώρα έχει φτάσει 9 και 30 πρώτα λεπτά. Είναι Τετάρτη 21 Ιανουαρίου, 2-3 μέρες πριν τις εκλογές της Κυριακής, που θα δείξει αν θα υπάρξει αυτοδυναμία, δεν θα υπάρξει αυτοδυναμία. Θα πάμε στην βασανιστική διαδικασία των διερευνητικών εντολών και όλων αυτών. Ένας από τους υποψήφιους εδώ στον νομό Δαστήνο και Κώστα Ζήβας, εδώ από τον Άγιο Νικόλαο, του Κηδισό. Μου θυμίζει λίγο Κωδισό. Το κίνημα είναι. Το Δημοκρατών Σοσιαλιστών είναι απλώς μια περιγραφή. Ναι. Ξέρω εγώ, δεν ξέρω ποιος έκανε τη συντομογραφία, δεν την έκανα εγώ. Πάντως έτσι, για να ξεχωρίζουμε, το λέμε όλοι Κηδισό. Υπό τον Γιώργο Παπανδρέου. Γιατί? Είναι το πρώτο ερώτημα, δεν ξέρω αν σας το έχουν ξανακάνει. Γιατί? Δηλαδή, ποια είναι η διαφορά? Γιατί ο Γιώργος Παπανδρέου θέλησε να κάνει αυτό που έκανε? Δημιουργήθηκε το κίνημα από ομάδες αυτοοργάνωσης, από παιδιά ηλικίας 30-40 χρονών σαν και εμένα, τα οποία πίστεψαν στη μεταρρυθμιστική ατζέντα του Γιώργου Παπανδρέου, αυτή που διακόπηκε το 2011 από την πτώση του, όχι όμως από την πτώση λόγω της απόφασης του ελληνικού λαού, αλλά λόγω κάποιων συμφερόντων. Αυτή η μεταρρυθμιστική ατζέντα λοιπόν, το Open Gov, ο Καλλικράτης, η ηλεκτρονική διακυβέρνηση, η διάβια, η οποία βραβεύτηκε πρόσφατα στο Παγκόσμιο Συνέδριο Πληροφορικής, όλα αυτά δηλαδή που μας δημιουργούν ένα κράτος ισονομίας, ισοκρατίας, ένα κράτος δικαίου, ένα κράτος δικαιοσύνης, το οποίο είναι ο μόνος τρόπος από τον οποίο μπορούμε εμείς να ξεφύγουμε από αυτή την κρίση σήμερα. Γιατί αυτή η κρίση δεν είναι κρίση οικονομική, είναι κρίση θεσμών. Καλά. Έχει αρκετές αντιρρήσεις σε σχέση με, για παράδειγμα, για τη διάβγεια, εάν και κατά πόσο είναι ό,τι εννοεί ή έχει αυτού του είδους την προέκταση ή αυτού του είδους τη χρησιμότητα. Γιατί για τον απλούστατο λόγο, με το που δημοσιεύονται, όσα δημοσιεύονται, δεν σημαίνει ότι είναι και όλα σωστά νομότυπα. Έχω δει δηλαδή και απίστευτα πράγματα γραμμένα μέσα στη διάβγεια. Σωστά. Οπότε τι προτείνετε, να μην γίνει τίποτα? Όχι. Ξεκινάμε κάπως. Να σας πω, κύριε Τουδάκη, ξεκινάμε κάπως. Κάνεις ένα πρώτο βήμα και αυτό μετά το μεγαλώνεις. Η διάβγεια δεν βραβεύτηκε τυχαία στο Παγκόσμιο Συνέδριο Πληροφορικής στο Μεξικό φέτος, πέρυσι τέλος πάντων το Σεπτέμβριο. Βραβεύτηκε γιατί πραγματικά είναι ένα καινοτόμο προϊόν. Ένας καινοτόμος θεσμός. Η διάβγεια αυτή τη στιγμή έχει εξοικονομήσει εκατομμύρια ευρώ από το ελληνικό κράτος. Κάθε δημόσιος λειτουργός αυτή τη στιγμή πρέπει να τον αναρτήσει στο διαδίκτυο. Η σημερινή κυβέρνηση που έφυγε φυσικά τρέχοντας, η συγκυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου, θέλησε 3 φορές να την καταργήσει τη διάβγεια. Να βάλει κάποιες τροπολογίες έτσι ώστε να μπορέσουμε πάλι να γυρίσουμε στην κομματοκρατία και στην πελατοκρατία. Αυτό που πρέπει να κάνουμε κάθε φορά είναι να δημιουργούμε ένα θεσμό και η επόμενη κυβέρνηση ή όποιος έρθει μετά να προσπαθεί να το μεγαλώσει αυτό το θεσμό. Το πιο εύκολο πράγμα που κάνει η σημερινή αντιπολίτευση και η επόμενη κυβέρνησή μας, ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι να αρνείται τα πάντα. Όταν ήρθε η διάβγεια, ο ΣΥΡΙΖΑ εξανέστη. Φυσικά δεν το ψήφισε. Όταν ήρθε ο κύριος Μητσοτάκης με τις τροπολογίες του να καταργήσει τη διάβγεια έμεσα, τότε πάλι υποστήριζε να μην την καταργήσουμε τη διάβγεια. Τότε ήταν καλή. Θέλω δηλαδή να πω ότι ξεκινάμε από κάτι, βάζουμε ένα λιθαράκι και ο καθένας πρέπει να βάλει μετά το δικό του, έτσι ώστε αυτοί οι θεσμοί, αυτές οι μεταρρυθμίσεις να γίνουν κτήμα του ελληνικού λαού και να προχωρήσουμε να γίνουμε ένα κράτος δικαίου. Να μοιάσουμε στα κράτη της Βόρειας και της Κεντρικής Ευρώπης, τα οποία έχουν συνέχεια ευημερία. Δεν είναι τυχαίο ότι όλα αυτά τα κράτη δεν έχουν αυτά τα μεγάλα οικονομικά προβλήματα. Δεν έχουν όλα αυτά τα μεγάλα οικονομικά προβλήματα γιατί οι θεσμοί λειτουργούν. Λειτουργεί η δικαιοσύνη. Δηλαδή υπάρχει ελευθερία. Δεν υπάρχει κομματοκρατία, δεν υπάρχει πελατοκρατία. Άρα οτιδήποτε πρόβλημα και να έχουν όλα αυτά τα κράτη θα το αντιμετωπίσουν. Το χαρακτηριστικότερο παράδειγμα είναι η Ιρλανδία. Στην οποία εντάξει, κάποιος της έβαλε τον μπουρλότο, οι τράπεζες. Το θέμα είναι ότι ήθελε και αυτή να δανειστεί όπως και εμείς, μπήκε και αυτή στο μνημόνιο όπως και εμείς. Αλλά σήμερα η Ιρλανδία δεν είναι στο μνημόνιο. Ναι, αλλά τώρα εντάξει, συγκρίνει τα νόμια μεγέθη. Εκεί λειτουργούν διαφορετικά τα πράγματα, όπως ας πούμε αντίστοιχα και στην Ισλανδία, που στην Ισλανδία έφτασε κάποια στιγμή να πηγαίνουν στο συσίτιο με ένα αυτοκίνητο 150.000 ευρώ. Δεν είχα δει την εικόνα. Η Ισλανδία όμως και όλοι αυτοί είχαν το θάρρος, είχαν το κυβερνητικό θάρρος να πούνε τραπεζίτες, τι κάνατε, για ελάτε εδώ, μαζευτείτε, και όχι ο μέσος Έλληνας. Ναι, σωστά. Στην Ισλανδία, για να ξέρουμε και τα μεγέθη να συζητάμε σωστά, η Ισλανδία είναι μια χώρα 200.000 κατοίκων. Ναι. Δηλαδή είναι ούτε το μισό Ηράκλειο δεν είναι έτσι. Ναι. Είναι πολύ πιο εύκολο να ελέγξει τα πράγματα. Ήταν καθαρά θέμα τραπεζικό στην Ισλανδία, γι' αυτό δεν την ανέφερα. Η Ισλανδία δεν πήγε στο μνημόνιο, δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι. Η Ιρλανδία, η Πορτογαλία και η Κύπρος. Μπορούμε να φέρουμε παραδείγματα και να προσανατολίσουμε τον κόσμο, αλλά το κλασικό παράδειγμα
είναι των άλλων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είχαν το ίδιο νόμισμα με εμάς. Δεν μπορούσαμε εμείς να κόψουμε χρήμα. Η Ιρλανδία λοιπόν μπήκε στο μνημόνιο, βγήκε από το μνημόνιο. Η Πορτογαλία μπήκε στο μνημόνιο και βγήκε από το μνημόνιο. Η Κύπρος μπήκε στο μνημόνιο μετά από 2 χρόνια. Φανταστείτε, δηλαδή, αυτοί δεν μπορούσαν να αποφύγουν το μνημόνιο. Δεν μπορούσαν να βρουν λεφτά από Ρώσους, Κινέζους, από θησαυρούς, από τράπεζες Ανατολής, από τους ενεργειακούς πόρους. Δεν μπόρεσαν να βρουν λοιπόν τα λεφτά. Αναγκάστηκαν να πάνε σε μνημόνιο, γιατί αναγκαστικό είναι δυστυχώς. Καλά, θα ξεφύγει η συζήτηση σε σχέση με την Κύπρο. Γιατί η Κύπρος ήταν και λίγο διαφορετικό το πράγμα. Όχι, άλλο θέλω να πω. Πάντα είναι μια άλλη περίπτωση για να καταλήξουμε ουσιαστικά ότι εμείς είμαστε μοναδική περίπτωση. Ναι, κάθε ένας έχει μια ξεχωριστή περίπτωση. Απλά εγώ θεωρώ με την πληροφόρηση που έχω ότι αυτό που έγινε στην Κύπρο είχε να κάνει με το να μεταφερθούν κάποιες άλλες, να δοθεί βαρύτητα στη Μάλτα, ίσως στο Λουξεμβούργο, και να αποκαλυφθούν ότι αποκαλύφθηκε στη συνέχεια τώρα πρόσφατα. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε ένα καινούριο πολιτικό σχηματισμό, έχουμε ένα καινούριο κίνημα, όπως το ονομάζεται. Ένα καινούριο κίνημα το οποίο ο ηγέτης είναι, άποψή μου και άποψη πολλών, είναι μέρος της προκληθήσας κρίσης. Δηλαδή, ήταν εκεί, ήταν πρωθυπουργός στα επίμαχα και χρονικά διαστήματα, Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, Παπανδρέου, μετά φεύγει. Ο Γιώργος Παπανδρέου, από όποια υπουργεία και να πέρασε, άφησε μεταρρυθμίσεις. Δεν ήταν ο ηγέτης στη χώρα από το 1993 ή όσο πίσω και να πάμε, όσο θέλετε. Είχε κάποιες συγκεκριμένες θέσεις, κάποια υπουργεία. Ναι. Όπως έχουν πάρα πολλοί κόσμος. Ο Γιώργος Παπανδρέου ηγήθηκε της χώρας το 2009-2011. Πιο πριν έχει να λογοδοτήσει για τις θέσεις τις οποίες βρισκόταν. Και σε αυτές τις θέσεις τις οποίες βρισκόταν ήταν στο Υπουργείο Εξωτερικών, όπου άφησε έργο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση μπήκε επί δικιάς του υπουργείας. Στο Υπουργείο Παιδείας άφησε έργο μεταρρυθμιστικό. Αλλά αυτή η μικροπολιτική είναι που με ενοχλεί. Είναι μέρος του συστήματος ο Γιώργος Παπανδρέου. Όλοι αυτοί οι πρώην βουλευτές του Πασόκ που έχουν μεταπηδήσει στο ΣΥΡΙΖΑ, αυτοί οι δεκάδες, όλα αυτά τα στελέχη του Πασόκ, κατά εκατοντάδες, όλοι αυτοί δεν ήταν μέρος του συστήματος. Τι γίνεται δηλαδή, όταν πάει κάποιος στο ΣΥΡΙΖΑ ξεπλένεται? Όχι, δηλαδή, θέλω να πω ότι αντί να συζητήσουμε λοιπόν για το τι πρέπει να αλλάξει στη χώρα, μένουμε στη μικροπολιτική, μένουμε στο κουτσομπολιό. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό κάνει και η Νέα Δημοκρατία, αυτό κάνει και ο ΣΥΡΙΖΑ. Η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή δεν συζητάνε για τα πραγματικά προβλήματα και τις λύσεις. Μας μιλάνε να ψηφίσουμε με συναίσθημα. Η Νέα Δημοκρατία έρχεται να μας πει για το φόβο που πρέπει να έχουμε, μην έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ. Λες και μόνο αυτοί μπορούν να κυβερνήσουν. Και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει να μας πει ότι πρέπει να θυμώσουμε για ό,τι έχει συμβεί, αλλά να μας πει γιατί πρέπει να θυμώσουμε, γιατί και ποια είναι η λύση του προβλήματος. Απλώς να θυμώσουμε και θα σας μοιράσουμε και μερικά λεφτά. Δεν συζητάμε για πολιτική. Αυτό είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Εμείς εδώ, από το κίνημα, όλα αυτά τα νέα παιδιά, 30-40 χρονών, σας λέω, που έχουμε γεμίσει το ψηφοδέλτιο, κατά στην τριπτική του πλειοψηφία είμαστε νέα παιδιά, είμαστε εδώ να συζητήσουμε για πολιτική. Και έχουμε καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις για τις μεταρρυθμίσεις που είναι απαραίτητες. Γιατί το πρόβλημα, παραλαμβάνω, δεν είναι οικονομικό. Το πρόβλημα ξεκινάει από πιο χαμηλά. Κλασικά παραδείγματα είναι μπροστά μας μόνιμα. Δηλαδή, όταν προκυρήσουν οι εκλογές το Δεκέμβριο και γίνονται παραιτήσεις δεκάδων κρατικών λειτουργών, γενικών γραμματέων, οι οποίοι είχαν κάνει το μαγαζάκι τους εκεί πέρα. Και τώρα έρχονται να εξαργυρώσουν αυτό το μαγαζάκι που είχαν ανοίξει με βάση την κομματοκρατία τους σε βουλευτηλίκη. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτά τα λεφτά θα μας λείπουν αύριο. Αυτά τα λεφτά που κατασπατάλησαν αυτοί οι κύριοι. Αν λοιπόν δεν έχουμε ένα κράτος δικαιοσύνης, δεν θα μπορέσουμε να παράξουμε πλούτο. Αλλά και το κυριότερο, δεν θα μπορέσουμε να το μοιράσουμε εξίσου. Ναι, αλλά εδώ έχουμε μια συγκεκριμένη περίπτωση, μια που μιλάμε για νέους ανθρώπους. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα συμφωνήσω με την πρώτη σας επαφή με τα πολιτικά, εσάς βεβαίως. Αλλά από την άλλη μεριά, προχθές εγώ αισθάνθηκα λίγο, πώς να το πω, παράξενα εκεί στο επιμελητήριο όταν παρουσιαστήκατε, διότι από την άλλη μεριά, εκτός από εσάς, είχαμε τον κύριο Αλεξομανδολάκη που καθόταν από κάτω, τον Σύφτο Μιλιό, ο οποίος καθόταν δίπλα σας, και επίσης από την Ιεράπετρα τον πρόεδρο, μάλλον τον γραμματέα της Ένωσης. Το Χριστοδουλάκη τον Παύλο, και από την άλλη μεριά το Δασκαλάκη. Όλα αυτά μεγαλοστελέχη του Πασόκ για χρόνια. Σωστά. Ναι. Και σε μια αντίστοιχη του ΣΥΡΙΖΑ θα βρούμε πάλι αντίστοιχα μεγαλοστελέχη. Θέλω να σας πω δηλαδή ότι συζητώντας πάνω σε αυτή τη διαδικασία δεν θα καταλήξουμε πουθενά. Συζητώντας πάνω σε πρόσωπα, αντί να συζητάμε για θέσεις, δεν θα φτάσουμε πουθενά. Προφανές, τίποτα δεν μπορεί να προκύψει εκ παρθενογένεσης. Τίποτα δεν θα έρθει από τον ουρανό. Όλοι εδώ είμαστε μεταξύ μας, γνωριζόμαστε. Κάποιοι θα μπούμε μπροστά. Αλλά σας λέω, το κίνημα στη συντριπτική του πλειοψηφία, πάνω από 80% τα ψηφοδέλτια είναι νέα παιδιά. Είναι νέα παιδιά σαν και εμένα. Βρεθήκαμε στο διαδίκτυο, βρεθήκαμε στα καφενεία, στους δρόμους. Συμφωνήσαμε σε κάποια πράγματα, πιέσαμε τον Γιώργο Παπανδρέου να μπει μπροστά, γιατί πιστέψαμε στη μεταρρυθμιστική ατζέντα αυτή, που είναι
η μόνη λύση για να αλλάξει η Ελλάδα, θεωρούμε εμείς, και είμαστε εδώ σήμερα. Δεν μπορώ να απολογηθώ εγώ για κανέναν. Αλλά δεν μπορεί να προκύψει τίποτα εκ παρθενογέννης. Σας λέω, ο κύριος Φωτόπουλος της ΔΕΗ, ο οποίος είναι αυτή τη στιγμή και υπόδικος, υπόλογος. Με ποιον είναι, με το ΣΥΡΙΖΑ είναι. Δηλαδή, αν ξεκινήσω τώρα να μπω και εγώ στην ονοματολογία, δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Το μισό γραφείο του Τσοχατζόπουλου, που είναι μέσα στη φυλακή αυτή τη στιγμή, είναι με το ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Ραυτόπουλος, ας πούμε, ήταν δεξιχέρι του κύριου Τσοχατζόπουλου. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή, με αναγκάζουν κάποιοι, ας πούμε, να μπαίνω σε μια διαδικασία ονοματολογίας που δεν έχει κανένα νόημα. Εμένα δεν με απασχολεί ποιος είναι με το ΣΥΡΙΖΑ ή ποιος είναι με τη Νέα Δημοκρατία. Εμένα με απασχολεί τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, τι λέει η Νέα Δημοκρατία. Και οι δυο τους αυτή τη στιγμή δεν μιλάνε για πολιτική. Στις 26 του μήνα δεν έρχεται η ελπίδα. Στις 26 του μήνα έρχεται η πραγματικότητα. Και θα είναι πάρα πολύ σκληρή για όσους λαΐκησαν αυτόν τον καιρό. Ναι, αλλά... Όπως ήταν πάρα πολύ σκληρή η πραγματικότητα για τον κύριο Σαμαρά, ο οποίος λαΐκησε. Ήταν αντιμνημονιακός για 2 χρόνια και όταν ήρθε να πάρει την πρωθυπουργία έγινε μνημονιακότερος όλων. Ναι, αλλά ξέρετε τι λέει ο κόσμος απ' έξω, ειδικά στην περίπτωση, ας πούμε, των παλαιότερων στελεχών, ότι εντάξει, δεν έχει πλέον δυναμική το Πασόκ, άρα πήγαμε σε κάποιον άλλο σχηματισμό, όπως σας πω, για μήπως και πάει πάνω του και συνεχίζουμε να λειτουργούμε μέσα στα πράγματα. Αυτό λέει ο λαός στο Λασίθι. Να απαντήσω λοιπόν στο λαό για αυτή τη ίσα. Το πιο εύκολο, ποιο θα ήταν το πιο εύκολο για τον κύριο Παπανδρέου και για όλους όσους πίστευαν στον κύριο Παπανδρέου? Το πιο εύκολο θα ήταν. Του έδινε ο κύριος Βενιζέλος την πρώτη θέση του Επικρατείας. Μια σίγουρη εκλόγιμη θέση, θα μπορούσε να την πάρει, να κάτσει στα πίσω δέντρα της Βουλής, να μην μιλάει, να μην λέει τίποτα, να ψηφίζει τα πάντα, ενώ δεν ψήφιζε τα πάντα. Παράδειγμα, το νόμο για τις τράπεζες, το νόμο για τις αδειοδότησεις των καναλιών. Να κάθεται λοιπόν στην άκρη και να περιμένει ο κόσμος να ξεχάσει και να είναι κάτι σαν τον Καραμαλή, ο οποίος δεν έχει μιλήσει τώρα 5 χρόνια, ενώ αυτός είναι αυτός που έβαλε και τον μπουρλότο στη χώρα. Όχι, ο Γιώργος Παπανδρέου έπαιξε το κεφάλι του στα ζάρια, όπως αυτή τη στιγμή. Αυτό όπως έκανε πάντα. Δεν έπαιξε τη χώρα. Δεν έβαλε τη χώρα να κινδυνεύσει. Έκανε το κόμμα, έκανε αυτό το κίνημα. Πότε? Στις πιο αντίξωες συνθήκες. Με όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης απέναντί του, όλη τη διαπλοκή απέναντί του και με 20 μέρες μόνο προεκλογική περίοδο για να μαθεί το μήνυμα. Αυτή τη στιγμή δεν είναι κάτι σίγουρο αυτό που κάνουμε, αλλά είναι κάτι το οποίο πιστεύουμε. Και αυτές οι ιδέες που πιστεύουμε εμείς θα είναι εδώ και στις 26. Δεν ήρθαμε εμείς εδώ πέρα για να πάρουμε καρέκλες. Αν θέλαμε να πάρουμε καρέκλες, αν ήθελε και ο Γιώργος Παπανδρέου να πάρει καρέκλες, θα είχε δεχθεί τη θέση του Επικρατείας. Τόσο απλό είναι. Τώρα από εκεί και πέρα, μιλάμε για πολιτική. Η χώρα χρειάζεται μεταρρυθμίσεις. Ακούμε μεταρρυθμίσεις, ακούμε διάφορα, αλλά αυτό που βλέπουμε και αυτό που δεν μετρήθηκε ποτέ σαν μέγεθος με όλη αυτή την πίεση με τους ανθρώπους, με 1,5 εκατομμύριο ανέργους, με αυτόχειρες κλπ. Τόσα χρόνια, εάν δεν έχουμε δει εμείς προσωπικά να έχει αλλάξει κάτι στο δημόσιο προς το καλύτερο. Δηλαδή να μαζεύτηκε ο δημόσιος τομέας και για να έγινε πιο λειτουργικός και πιο ουσιαστικός. Δηλαδή, θα διαφωνήσω λίγο. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι πρώτον ότι η διάβγεια είναι ένα πολύ καλό εργαλείο που μπορεί να δημιουργήσει πλούτο και έχει δημιουργήσει πλούτο. Έχω και προσωπική εμπειρία, δηλαδή. Ένας διαγωνισμός ο οποίος είχε κριθεί εις βάρος μου, τελικά μπορούσαμε να τον ακυρώσουμε μέσω της διάβγειας εδώ στο Δήμο Αγίου Νικολάου, με την προηγούμενη διακυβέρνηση. Δηλαδή η διάβγεια και όλα αυτά, το OpenGov. Το OpenGov δημιουργήθηκε για να μπουν οι άρεστοι και όχι οι αρεστοί. Ήταν ένας νόμος στον οποίο μπορούσε ο καθένας να βάλει τα βιογραφικά του στο διαδίκτυο, να συγκριθεί και σε κοινή θέα με όλο τον κόσμο και από εκεί να διαλέξουν τους καλύτερους. Στη διακυβέρνηση Παπανδρέου, λοιπόν, πάρα πολλοί επιλέχθηκαν μέσα από αυτό. Δεν επιλέχθηκαν όλοι. Φυσικά και έγιναν λάθη. Αλλά η επόμενη κυβέρνηση έρχεται και αντί να το ενισχύσει αυτό και να το κάνει, σας λέω, κτήμα του ελληνικού λαού, τι έρχεται? Το καταργεί εντελώς, το βάζει στην άκρη και βάζει. Μάλιστα έκανε και αναλογία τότε η συγκυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Την λεγόμενη αναλογία 4-2-1. 4 από τη Νέα Δημοκρατία, 2 από το Πασόκ και 1 από τη Δημάρ. Αυτό λοιπόν είναι το πρόβλημά μας. Το πρόβλημά μας είναι οι μεταρρυθμίσεις. Όπου δουλέψαν οι μεταρρυθμίσεις, είχαμε θετικά αποτελέσματα. Από το OpenGov επιλέχθηκε, όπως έχω γράψει και λέω συνέχεια, ο διοικητής του ΟΣΕ, ο οποίος επιλέχθηκε ένας καθηγητής πανεπιστημίου που είχε διδάξει στην Αμερική, ειδικός επί των μεταφορών, και ο κύριος ήρθε και πήρε τον ΟΣΕ ελληματικό με δισεκατομμύρια ευρώ και μέσα σε 1 χρόνο μόνο τον έκανε κερδοφόρο. Να πώς βρέθηκαν τα λεφτά αμέσως. Με λίγες κινήσεις. Έγινε η ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Σε λίγο καιρό μέσα εξοικονομήθηκαν 2,5 δισεκατομμύρια. Ο κάθε ένας είχε ένα μπλοκάκι και έγραφε 15 φάρμακα. Τώρα πλέον είναι όλα online. Όλα μπορούμε να τα ελέγξουμε. Σιγά σιγά θα γίνουν. Δεν θα γίνουν αμέσως. Αλλά μόνο έτσι μπορούν να γίνουν. Το να αρνούμαστε ότι έχει γίνει οτιδήποτε, το να ισοπεδώνουμε τα πάντα, δεν θα φτάσουμε ποτέ να κάνουμε κάτι. Θα μείνουμε στάσιμοι. Αυτό κάνει η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι υπέρ της στασιμότητας. Εγώ δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή που μιλάμε και προκαλώ οποιονδήποτε
Ποιος θέλει να πάρει και τηλέφωνο, να μου πει μια μεταρρύθμιση της Νέας Δημοκρατίας. Δεν θυμάμαι εκτός από φόρους κάτι άλλο. Υπέρ της στασιμότητας. Δεν θα συγκρουστώ με κανέναν, δεν θα κάνω τίποτα υπέρ του κοινού καλού. Θα βάλω μόνο φόρους να μαζέψω μερικά λεφτά, να έχω το κουμπαρά μου. Και ο ΣΥΡΙΖΑ από την άλλη μεριά, εκτός από το ότι θα καταργήσει τα πάντα, γιατί μόνο αυτό λέει, θα καταργήσει λέει, τον ΑΣΕΠ για τους καθηγητές. Και μετά λέει, θα δούμε τι θα κάνουμε. Αυτό δεν είναι πολιτική. Αυτό είναι μικροπολιτική, αυτό είναι λαϊκισμός. Αν θέλεις να καταργήσεις κάτι, το πρώτο πράγμα πριν το καταργήσεις είναι να μας πεις τι θα κάνεις με αυτό. Όχι θα το συζητήσουμε, θα δούμε. Δηλαδή, πώς θα επιλέγονται πλέον οι δάσκαλοι και οι καθηγητές, αφού με βάση τον υπεύθυνο τομεάρχη του ΣΥΡΙΖΑ μας είπαν ότι θα καταργήσουν τον ΑΣΕΠ για τους δάσκαλους και τους καθηγητές. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Άρα, λοιπόν, από την άλλη μέρα θα παίρνουμε τηλέφωνο στο γραφείο του βουλευτή για να διοριστούμε. Δεν ξέρω, θα βάλουν κάποιο μάγο, κάποιον θεό, ο οποίος να κάνει την επιλογή. Έτσι, αλλιώς αυτό γινόταν μέχρι τώρα. Δεν γινόταν αυτή τη στιγμή με τον ΑΣΕΠ. Με τον ΑΣΕΠ διορίστηκε πάρα πολλοί κόσμος. Ναι, διορίστηκε, αλλά εντάξει, σηκώνει πολλή συζήτηση. Έπρεπε να έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κάθε ΣΥΡΙΖΑ και να μας πει ότι υπάρχει ο ΑΣΕΠ, έχει γίνει ένα βήμα, έχει διοριστεί τόσος κόσμος αξιοκρατικά, τώρα θα τον κάνουμε πιο σκληρό ακόμα, πιο δύσκολο. Να μην υπάρχει ούτε το μικρό τόσο παραθυράκι. Το πρώτο νομοσχέδιο της διακυβέρνησης Παπανδρέου, του κυρίου Ραγκούση, ήταν να ενισχυθεί κι άλλο ο ΑΣΕΠ. Ούτε μία θέση στο δημόσιο χωρίς να περάσει από το ΑΣΕΠ. Ναι, αλλά εδώ φτάνουμε για να πάμε λίγο και στα τοπικά μας. Έχουμε φτάσει στο απίστευτο σημείο. Θα το κάνω λίγο έτσι λαϊκίστικα και θα ασχοληθώ για λίγο με λάμπες φωτισμού στο Δήμο. Επειδή το έχω ζήσει το θέμα, το έχω δει. Επιβάλλουμε περικοπές, ότι αυτό, ας πούμε, δεν μπορείς να αγοράσεις αυτό, θα πρέπει να αγοράσεις αυτό το πράγμα, διότι έτσι κι αλλιώς και αλλιώτικα και αγοράζει ο Δήμος, ας πούμε, Αγίου Νικολάου, που το ξέρω από πρώτο χέρι, μια σειρά υλικά, πάμφτινα, ο Θεός η ψυχή τους, και αποτέλεσμα τρέχει, ας πούμε, 4 φορές τη βδομάδα. Είναι αναγκασμένο, ας πούμε, το τεχνικό προσωπικό να πηγαίνει στον κρούστα, αλλάζει τις λάμπες που καίγονται. Συμφωνώ. Κοιτάξτε, αυτό είναι κακιά οικονομία πλέον από ένα σημείο εκεί πέρα. Ναι, συμφωνώ απόλυτα, κύριε Τουδάκη. Ήρθε, ας πούμε, επειδή είπατε τώρα για το Δήμο, ήρθε λοιπόν η διακυβέρνηση Παπανδρέου και ο κ. Ραγκούσης έφτιαξε ένα καταπληκτικό νόμο. Ένα νόμο, τέλος πάντων, με κάποια θέματα. Το Καλλικράτη. Ο Καλλικράτης είναι η αρχή. Είναι η αρχή της αποκέντρωσης. Είναι η αρχή ο Δήμος, οι Δήμοι να μεγαλώσουν, να αποκτήσουν πόρους, να αποκτήσουν δικιά τους οικονομία και να δημιουργήσουν δικιά τους έργα υποδομής. Αυτό πρέπει να μεγαλώσει κι άλλο. Δηλαδή, εμείς πρέπει να δημιουργήσουμε μεγαλύτερες δομές τοπικές, έτσι ώστε να μην εξαρτώμαστε από την κεντρική κυβέρνηση. Δηλαδή, παράδειγμα, γιατί να μην έχει ο Δήμος τη διαχείριση των σχολείων, των νοσοκομείων, των δρόμων? Ο Δήμος πρέπει να την έχει. Εγώ, δηλαδή, εμείς δηλαδή γενικά, είμαστε υπέρ της μεγαλύτερης αποκέντρωσης. Δεν γίνεται για οτιδήποτε θέλουμε να παίρνουμε το βουλευτή. Βολεύει το κομματικό σύστημα, την πελατοκρατία. Τη βολεύει να διασπείρει τις δομές, να μην είναι αποκεντρωμένες, να είναι όλη στην κεντρική διοίκηση, έτσι ώστε, αν θέλω εγώ ένα γιατρό στο νοσοκομείο μου, να πρέπει να πάρω το βουλευτή μου να κάνει κάτι, να το φέρει. Ενώ έπρεπε να είναι, ας πούμε, υπευθύνη, φαντάζομαι, του Δήμου ή του νομού. Άρα λοιπόν η όλη διαδικασία, το όλο θέμα μας αυτή τη στιγμή είναι μεγαλύτερη αποκέντρωση. Ναι, αυτό σημαίνει βεβαίως ότι φαντάζομαι ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι είναι περίσσια η αποκεντρωμένη διοίκηση Κρήτης και ότι θα πρέπει να τα έχει όλα η περιφέρεια. Σε αυτή τη θέση επιμένω. Και ότι βεβαίως για να γίνει αυτό που λέτε πρέπει να πέσουν και τα ανάλογα χρήματα. Δεν γίνεται. Ναι, πρέπει. Σωστά, συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνώ. Θεωρώ ότι μπορούμε να βρούμε. Ο πλούτος υπάρχει παντού. Το θέμα είναι αυτή τη στιγμή κατασπαταλιέται σε σχέδια τα οποία δεν έχουν κάτι ολοκληρωμένο. Εγώ θεωρώ ότι εμείς πρέπει να δημιουργήσουμε μεγαλύτερες δομές και πρέπει να δημιουργήσουμε μετά έσοδα. Πώς θα δημιουργήσουμε έσοδα? Το κράτος πρέπει να τα διανύμει. Το κράτος αντί να μας τα δίνει ως ελεημοσύνη στο Δήμο, πρέπει ο Δήμος από μόνος του να έχει κάποιες έτοιμες ροές χρημάτων και να μην παίρνει τίποτα από το κράτος. Καμία ελεημοσύνη από το κράτος. Ο κάθε Δήμος να κοιτάξει τα οικονομικά του, να δημιουργηθεί ένα σχέδιο από την κεντρική διοίκηση, από το κράτος, ώστε να είναι αυτόνομος και μετά ο κάθε Δήμος να είναι υπόλογος για όλα αυτά που κάνει. Ναι, βεβαίως, αλλά εδώ υπάρχουν όμως και κάτι μεγάλα τεράστια έργα, ας πούμε, που δεν θα μπορούσε να τα χειριστεί όποιος Δήμος και να είναι. Γι' αυτό υπάρχει περιφέρεια. Ναι, πώς θα μπορεί να ολοκληρωθεί, ας πούμε, το περιβόητος βόρειος σωτικός άξονας που ξεκίνησε πριν να γεννηθείτε? Σε αυτό λοιπόν πρέπει να γίνει φυσικά και άλλο ένα κομμάτι αυτού της κομματοκρατίας και της πελατοκρατίας. Δίνουμε λίγο, 5-5 χιλιόμετρα, να κόβουμε κορδέλες, να το παίζουμε ότι κάνουμε έργα. Αυτά πρέπει να σταματήσουν. Γι' αυτό λοιπόν αυτά τα μεγάλα έργα πρέπει να πάνε στην περιφέρεια. Αυτό έκανε ο Καλλικράτης. Δημιούργησε την περιφέρεια, δημιούργησε δομές. Η περιφέρεια αυτή τη στιγμή που δημιουργήθηκε από τον Καλλικράτη είναι μια τεράστια επιτυχία. Η περιφέρεια αυτή τη στιγμή διαφημίζει την Κρήτη σε όλο τον κόσμο σαν τουριστικό προϊόν. Ο κύριος Αρναουτάκης το κάνει. Αυτό πώς έγινε? Γιατί υπήρξε πιο πριν η αποκέντρωση. Υπήρξε η περιφέρεια, υπήρξε ο Καλλικράτης. Εμείς ψηφίσαμε για περιφερειάρχη. Δεν μας τον έφερε αυτή τη στιγμή η κεντρική κυβέρνηση. Αυτή είναι μια μεγάλη τομή.
Είναι μια μεγάλη μεταρρύθμιση. Αυτά δεν έχουν διαφημιστεί, αυτά δεν ξέρει ο κόσμος. Ο κόσμος θα έρθει φέτος τουρίστες, θα έχουμε πιο πολλούς τουρίστες, γιατί κάποιος κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά στην περιφέρεια. Η περιφέρεια δεν είχε αυτή τη δυνατότητα πριν. Ναι. Τώρα, ποια είναι η θέση σας για το αναπτυξιακό έλλειμμα του νομού Λασιθίου, γενικά, πώς βλέπετε το νομό έτσι όπως έχει εξελιχθεί? Τι θα μπορούσε να γίνει, κατά την άποψη σας? Ο νομός είναι ο πιο παραμελημένος νομός όλης της Κρήτης, σίγουρα. Σε αυτό βοηθάει, ξεκινάμε μάλλον να πάμε λίγο πιο πίσω, να δούμε τα αίτια. Ξεκινάει λοιπόν, το πρώτο πρόβλημά του είναι ότι έχει 3 διαφορετικά κέντρα. Από εκεί από μόνο του, δηλαδή, δεν δημιουργεί 3 διαφορετικές πιέσεις. Οπότε πρέπει όλα να μοιραστούν δια 3. Αυτή είναι η λάθος φιλοσοφία. Μοιράζονται όλα δια 3 και καταλήγουμε να μην έχουμε το 1/3 καθένας μας, να έχουμε το 1/10. Οπότε λοιπόν η δικιά μας πρόταση είναι πολύ συγκεκριμένη. Αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς όλοι μας μαζί είναι να δούμε τις δομές συγκεντρωτικά και να βρούμε όλοι μαζί ένα σχέδιο στο νομό στον οποίο ο Λασιθιώτης πολίτης να αποφασίσει. Ο Γιώργος Παπανδρέου έβαλε τη διαβούλευση, την έφτιαξε στο διαδίκτυο, έφτιαξε τα δημοψηφίσματα. Αυτά είναι το κυρίαρχο εργαλείο με το οποίο μπορούμε να προχωρήσουμε και να δημιουργήσουμε εμείς εδώ πέρα ανάπτυξη. Αντί λοιπόν να καθόμαστε να τσακωνόμαστε για να έχουμε 5 νοσοκομεία ή ένα πανεπιστήμιο, μία σχολή ή ο καθένας, μπορούμε όλοι μαζί να κάτσουμε, να βγάλουμε ένα σχέδιο συγκεντρωτικό για τον νομό. Πώς μπορούμε όλοι μαζί να έχουμε ανάπτυξη. Αλλά αυτό που είναι σίγουρο, σας λέω, δεν μπορεί ο νομός να παίρνει τα πάντα δια 3. Θα γίνεται συνέχεια, θα παίρνουμε το 1/10. Κανείς αυτή τη στιγμή δεν έχει νοσοκομείο. Κανείς αυτή τη στιγμή δεν έχει ΤΕΗ. Κανείς αυτή τη στιγμή δεν έχει κάποια δομή. Για μένα, ο νομός Λασιθίου θα ξεκινήσει η ανάπτυξή του πρώτα απ' όλα αν φτιάξουμε ένα αυτοκινητόδρομο. Δεν μπορούμε να περιμένουμε το κράτος. Πρέπει να φτιάξουμε ένα αυτοκινητόδρομο. Το κράτος δηλαδή πρέπει να δώσει λύση σε αυτό το θέμα. Μόλις φτιαχτεί ο αυτοκινητόδρομος, η ανάπτυξη θα είναι κατακόρυφη. Η διακίνηση προϊόντων και τουριστών θα απογειωθεί. Θα δημιουργηθούν βιομηχανίες, βιοτεχνίες. Όλα ξεκινάνε από ένα μεγάλο αυτοκινητόδρομο. Από αυτά τα έργα υποδομής που λέμε. Ναι, αλλά εδώ φτάσαμε μια που μιλάτε και για ανοιχτή διακυβέρνηση και να λαμβάνει κανείς υπόψη τις απόψεις των ανθρώπων, ότι σε κάποιες περιπτώσεις αρκετοί είναι αυτοί οι οποίοι έχουν συνεισφέρει με τις απόψεις τους σε περιπτώσεις που δίνονται σε δημόσια διαβούλευση πολλά πράγματα, δεν ξέρω κατά πόσο ποτέ λαμβάνεται κανείς υπόψη από ό,τι έχω δει. Γιατί είναι και κάποιες φορές καινοτόμες ιδέες που μας έρχονται και από το εξωτερικό και αλλού, γράφονται, πάνε σε αυτούς που πρέπει να πάνε. Να βρούμε λοιπόν, κύριε Τουδάκη, το πιο εύκολο είναι αυτή τη στιγμή πάλι να το μηδενίσουμε. Το πιο εύκολο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε. Αυτό που έχει συμβεί είναι σίγουρα και πάρα πολύ γνωστή μου, και εγώ έχω γράψει διαβούλευση και έχουμε δει να αλλάζουν νομοσχέδια, ειδικά του ΤΕΕ, ας πούμε, των μηχανικών. Αυτό είναι μια αρχή. Αυτή τη στιγμή το νομοσχέδιο, όλα τα νομοσχέδια της κυβέρνησης Παπανδρέου μπήκαν πρώτα σε διαβούλευση. 20 ημερών, 10 ημερών μπήκαν σε διαβούλευση. Ο κόσμος μπήκε, έγραψε, νομοσχέδια άλλαξαν βάσει της διαβούλευσης. Ήρθε η συγκυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου και μας έφερε μόνο πράξεις νομοθετικού περιεχομένου. Ξεχάσαμε τη διαβούλευση. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν είναι το πρόβλημα να εκμηδενήσουμε μία αλλαγή και να πούμε ότι δεν πέτυχε τελικά η διαβούλευση. Το πρόβλημα είναι να πούμε ότι. Η λύση στο πρόβλημα είναι να πούμε ότι έγινε η διαβούλευση και τώρα θα την πάμε λίγο ακόμα πιο ψηλά. Αυτό πρέπει να κάνουμε όλοι. Και όχι να μηδενίζουμε τα πράγματα. Και αυτό έκανε ο Γιώργος Παπανδρέου. Ο Γιώργος Παπανδρέου δημιούργησε. Και τώρα όλοι πρέπει εμείς οι υπόλοιποι να ξαναδημιουργήσουμε, να πάμε ακόμα πιο ψηλά όλες αυτές τις μεταρρυθμίσεις. Και όχι να τις σταματήσουμε ή να τις εγκαταλείψουμε όπως έκανε η συγκυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Και όπως βλέπω αυτή τη στιγμή το ΣΥΡΙΖΑ να μην μιλάει καθόλου για μεταρρυθμίσεις. Να μιλάει μόνο για λεφτά που θα μοιράσει. Αλλά κοιτάξτε, σας είπα ξανά. Πλούτο, ενεργειακό πλούτο έχει και η Νορβηγία και η Νιγηρία. Είναι πλούσιες χώρες. Δεν έχουν όμως και δύο πλούσιες πολίτες. Μόνο η Νορβηγία έχει πλούσιους πολίτες. Αυτό ξεκινάει λοιπόν λίγο από πιο πίσω. Δεν ξεκινάει από τα οικονομικά. Ξεκινάει από την ελευθερία, από την ισοκρατία, από την δικαιοσύνη, από αυτά τα πράγματα τα οποία συζητάμε τώρα. Από αυτές τις μεταρρυθμίσεις πρέπει να γίνουν για να γίνουμε κράτος δικαίου. Καλά, βέβαια η Νορβηγία, που τη φέρατε σαν παράδειγμα, έχει μια ιστορία δεκαετιών για το πώς χειρίστηκε τα ζητήματα του πετρελαίου. Σωστά, το πώς είναι και το πώς αυτή τη στιγμή το τι αντιστοιχεί σε κάθε μέσο νορβηγό πολίτη. Και γιατί ας πούμε αυτός ο πλούτος δεν έχει κατασπαταληθεί? Γιατί πολύ απλά. Γιατί υπάρχει αξιοκρατία. Υπάρχει δικαιοσύνη στην Νορβηγία. Είναι τεράστιο. Οι πολίτες είναι ίσοι. Δεν υπάρχει κομματοκρατία. Υπάρχει δημοκρατία. Πραγματική δημοκρατία, θα έλεγα εγώ. Σωστά. Αυτή που τραυματίστηκε βάναυσε αυτά τα 2 τελευταία χρόνια με τις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου.
από τη συγκυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Υπάρχει όμως η δημοκρατία, για να μην το πηγαίνουμε εντελώς θεωρητικά, είναι από κάτω οι άλλες έννοιες που σας λέω εγώ. Αν δεν υπάρχει κομματοκρατία, δεν υπάρχει πελατοκρατία, δεν υπάρχει αξιοκρατία, τότε σίγουρα μπορούμε και να παράξουμε πλούτο, αλλά το σημαντικότερο να το μοιράσουμε εξίσου. Λοιπόν, κάτι τελευταίο πριν κλείσουμε. Τι περιμένετε την Κυριακή? Θα καταφέρει το κόμμα να μπει στη Βουλή? Δεν ξέρω τι στοιχεία έχετε από την κίνηση. Ναι, είμαστε πάνω από το 30% σίγουρα. Εμείς πιστεύουμε ότι θα πάμε στο 5 με 6. Εχθές ο Guardian, γιατί εντάξει τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης έχουν παίξει ένα πολύ σκληρό παιχνίδι εναντίον του Γιώργου Παπανδρέου. Ο Guardian εχθές έβγαλε ότι έχουμε το 30%, ότι είμαστε στη Βουλή. Μας έδινε 9 έδρες. Η αγγλική εφημερίδα. Ναι. Όπως ξέρετε. Εμείς ούτως ή άλλως, αυτό που λέω συνέχεια, όλα αυτά τα νέα παιδιά που έχουμε μπει στα ψηφοδέλτια, δεν μπήκαμε για να πάρουμε κάποια καρέκλα. Οι ιδέες μας, οι αξίες μας και όλα αυτά για τα οποία συζητάμε εμείς αυτή τη στιγμή δεν θα τελειώσουν 25 του μήνα. Ξεκινάνε 26 του μήνα. Ξεκινάμε την πορεία. Εμείς δηλαδή θέλουμε να δημιουργήσουμε μια πολιτική σκηνή η οποία θα μιλάει για πολιτική και όχι να μιλάει για μικροπολιτική, όχι να μιλάει για το συναίσθημα μόνο. Οπότε λοιπόν, ανεξαρτήτως αποτελέσματος, εμείς θα είμαστε εκεί. Φυσικά θα είμαστε στη Βουλή, αλλά θα είμαστε στη Βουλή όχι για να πάρουμε καρέκλες. Θα συζητήσουμε, όπως έχει πει και ο Γιώργος